Γεια σας παιδιά, σήμερα θα στείλω μήνυμα σε 50 ελληνικές εταιρείες. Δεν θα πιστέψετε πως είμαι απάντησα αν μείνετε μέχρι το τέλος. Επίσης παιδιά, πάμε να φτάσουμε με αυτό το βίντεο τα 3.000 likes. Σπάστε το like. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους παιδιά, διότι τα έχουμε ξεπεράσει στα προηγούμενα μας 2 βίντεο. Thank you so much. Λοιπόν, πάμε να στείλουμε σε εταιρείες. Η πρώτη ελληνική παιδιά εταιρεία που θα στείλω είναι τον Jumbo. Έχω στείλει στον Jumbo παιδιά, όπως βλέπετε δίπλα μου. Jumbo, θες να κάνουμε συνεργασία μαζί? Η επόμενη παιδιά που έχω στείλει είναι το Alpha Mega. Είναι πάρα πολύ γνωστή εταιρεία στην Κύπρο. Θεωρώ ότι θα δεχτεί γιατί έχω πάρα πολύ καλά νούμερα. Όχι, δεν νομίζω. Τέλος πάντων, τους έχω στείλει. Θέλω συνεργασία μαζί σας. Πώς μπορώ να επικοινωνήσουμε? Δεύτερη μέρα, παιδιά, και θα προσπαθήσω να στείλω σε περισσότερες εταιρείες. Ας ελπίζουμε να μας απαντήσουν. Έχω στείλει στη Subway Cyprus και τους έχω πει καλησπέρα. Ενδιαφέρομαι να διαφημίσω τα προϊόντα σας. Το ίδιο έχω πει και στη KFC Cyprus αλλά και στη KFC Greece. Στην Ojo Sunglasses, είναι πολύ διάσημη εταιρεία στην Κύπρο. Το ίδιο έχω πει και στο Public Cyprus. Γενικά παιδιά, έχω στείλει σε πολλές μέχρι τώρα. Κάποιοι πιστεύω θα διερωτηθείτε γιατί δεν στέλνω σε 100 εταιρείες και στέλνω μόνο σε 50. Ο λόγος είναι επειδή είναι πάρα πολλές 100 και σκέφτομαι ότι ίσως δεν μου απαντήσει κανένας. Οπότε why not να μην το κάνω σε 50 και αν πάει καλά και θέλετε κι άλλον επεισόδιο σε 100. Επίσης παιδιά, θέλω να σας ευχαριστήσω διότι λαμβάνω πάρα πολύ αγάπη και υποστήριξη μέσα από αυτά τα βίντεο. Στέλνω σε τάδες, στέλνω σε 50, στέλνω σε 100 και βλέπω ότι πάρα πολλοί από εσάς εμπνέονται αυτά τα βίντεο και τα κάνετε κι εσείς. Θέλω να σας πω thank you so much guys. Ελπίζω να ζω πάντα και να κάνω τον κόσμο χαρούμενο. Λοιπόν παιδιά, επειδή εγώ έχω ένα πρόβλημα στο να μην ξέρω ονόματα, δηλαδή αν μου πεις το όνομά σου δεν θυμάμαι. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και για τις εταιρείες. Δεν θυμάμαι, μόνο το McDonald's, εντάξει, και τον Burger King. Τέλος πάντων, γνωστές εταιρείες. Αλλά αν μου πεις μια εταιρεία που είναι όντως γνωστή, εγώ μπορώ να την ξεχάσω. Οπότε τι έκανα για να πετύχουμε αυτόν τον στόχο στο να στείλουμε 50 μηνύματα? Έγραψα στον Google Top 50 Restaurants και Top 50 Fast Foods. Οπότε τα μηνύματα που θα δείτε τώρα στη συνέχεια παιδιά είναι από search. Έχω στείλει και στο Sport Direct, τους έχω πει καλησπέρα σας, είναι πολύ γνωστό μαχαζί στην Κύπρο. Έχω στείλει και στο Burger King, νομίζω είναι πάρα πολύ γνωστή εταιρεία, αλλά δεν νομίζω να μου απαντήσει. Το αστείο είναι ότι έχουν πιο λίγους followers από μένα στο Instagram. Μπορεί και να μου απαντήσουν. Στον Goodies είναι... Στην Ελλάδα έχετε Goodies, σωστά? Τους έχω πει καλησπέρα σας, ενδιαφέρομαι να διαφημίσω τα προϊόντα σας, όπως έχω πει και σε όλες τις άλλες εταιρείες στο Instagram. Και στην Pizza Hut, καλησπέρα, ενδιαφέρομαι να διαφημίσω. Ποιο θα έμενε πίσω αν δεν ρωτούσα το Starbucks? Έχει και verified, δεν έχει chance. Instagram πότε θα γίνω verified? Anyway, θα τραβάω ολόκληρη την εβδομάδα βίντεο, οπότε... Τέλος πάντων, κάντε like στο βίντεο, συνεχίζουμε. Γεια σας παιδιά, με βλέπετε στο σπίτι μου, στο δωμάτιο μου, επόμενη μέρα σήμερα, άρα κάτι σημαίνει. Έχω σκεφτεί με το υπέροχο μυαλό μου που έχω τόσα χρόνια, μιας και κάνω αυτό το βίντεο, να κάνω κάτι δημιουργικό μαζί σας. Και επειδή δεν γνωρίζω και πολλές εταιρείες στην Ελλάδα, αποφάσισα να μπω στο MedTV παιδιά, να σας γνωρίσω και εσάς, παράλληλα να μου πείτε διάφορες εταιρείες. Πάμε. Λοιπόν, ηχογραφώ από εδώ, γενικά από το τηλέφωνο, από παντού. Πάμε να δούμε τι εταιρείες θα μας πούν. Θα βάλω Ελλάδα και πάμε. Τον παίζει. Κι άλλος τον παίζει. Μα πόσοι τον παίζετε σήμερα? Γεια σας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω. Γεια σας. I'm Κυπρέη. Θα ήθελα να σας ρωτήσω να μου πείτε διάφορες εταιρείες από Ελλάδα. Ξέρω, το Πλαίσιο. Πλαίσιο. Λοιπόν, έχω στείλει στο Πλαίσιο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπώ σας, love you, see you. Ευχαριστούμε. Ο TikToker, bro. Όχι TikToker. Πώς με λένε, σου δίνω 10 ευρώ. Όχι ρε bro, τώρα δεν γίνεται. Θέλω να μου πείτε μια ελληνική εταιρεία. Πίτσο. Τι είναι ο Πίτσος? Αυτός που έχει τα πλυντήρια, τα... Πες μου κάτι άλλο ρε μαλάκα, μου πεις τον Πίτσο τώρα. Αλφαβήτα, Βασιλόπουλο.
Αλφαβήτα. Τι είναι αυτό? Α, το βρήκα! Υπάρχει! Έχω στείλει και στο Βασιλόπουλο. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, μάγκες. I love you. Τι? Βλέπουμε βυζιά. Γεια. Είσαι από YouTube. Γεια σας. Γεια σου Μάριο. Γεια. Θα ήθελα να μου πείτε μια ελληνική εταιρεία. Τι είδα! Παιδιά, φώναζε το παγωτάρι. Γεια. Μάριο του, είμαι φαν. Κι εγώ. Oh my god. Hey, καλησπέρα. Θέλω να μου πεις μια ελληνική εταιρεία. Χαραλαμπίδης, μπράβο. Λοιπόν, παιδιά, καινούργια μέρα σήμερα. Αποφάσισα να στείλω και στις υπόλοιπες που έχουν μείνει. Βασικά έχω στείλει σε πάρα πολλές. Δεν ξέρω τι αριθμός είναι εδώ πάνω, αλλά από ό,τι υπολογίζω λογικά έχουν μείνει 15-12 εταιρείες, αλλά θα τις διαβάσω τώρα. Έχω στείλει στη Master Energy τα ενεργητικά drinks. Γεια σας, ενδιαφερμένα να σας διαφημίσω. Έχω στείλω πριν από το πρώτο μου κιλό. Έχω στείλει στην Doritos Cyprus, για σας ενδιαφέρομαι να σας διαφημίσω. Στα Shark Energy Drink της Κύπρου το ίδιο πράγμα. Στα Hell γενικά πήρα όλα τα ενεργητικά ποτά, γιατί κυριολεκτικά είχα ξεμείνει από εταιρείες ελληνικές. Έχω στείλει στο Χαραλαμπίδη Κρίστης. Λοιπόν, έχω στείλει και στον Καυκά. Δεν ξέρω, στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ γνωστή εταιρεία, μου έχουν πει. Και στα κυπριακά ο Καυκάς σημαίνει παίζουμε ξύλο. Anyway, έχω στείλει στη Mobile Fox GR, στη Bubble Gun World, στη Panic Entertainment Group. Είναι εταιρεία, ρε. Στη Samsung Greece, στη Helen Police Official. Έχω στείλει στην αστυνομία της Ελλάδας να τους διαφημίσω. Σκεφτείτε να μου απαντήσουν. Στο πρώτο θέμα.gr, στο morango.gr και γενικά σε πάρα πολλές άλλες, τις οποίες θα σας πω εάν μου απαντήσουν στο τέλος του βίντεο. Θα περιμένουμε τώρα 1-2 μέρες μέχρι να μας απαντήσουν και θα σας δείξω ολοκληρωμένα πόσοι μας απάντησαν και τι μας είπαν. Μην ξεχνάς να κάνεις ένα τεράστιο like και πάμε να δούμε πόσοι μας απάντησαν. Έφτασε η μέρα που μας απάντησαν όλοι. Όχι. Όσοι μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά αυτό το βίντεο μου πήρε περισσότερο χρόνο από ό,τι το περίμενα. Δυσκολεύτηκα περισσότερο και από τους YouTubers αλλά και από τους διάσημους για να βρω τόσες πολλές. Η πρώτη εταιρεία που μου απάντησε είναι η Shark Cyprus. Hey yo Mario Tube, thanks for your DM, please bear with us and μου απάντησαν και μου λένε βασικά από πάνω ότι θα το μιλήσουμε με την ομάδα τους και θα επικοινωνήσουν μαζί μου. Ωραίο. Χαραλαμπίδης Κρίστης είναι λογικά. Δεν το ξέρετε, στην Ελλάδα υπάρχει αυτό. Χαραλαμπίδης Κρίστης είναι η εταιρεία που κάνει τα γαλατάκια. Αυτά που πίνετε όλοι εσείς στην Κύπρο. Anyway, έχω μιλήσει και μου έχουν πει ευχαριστούμε για το μήνυμά σας και για την προτίμησή σας στα προϊόντα μας. Στείλτε μας τα στοιχεία επικοινωνίας σας ώστε να επικοινωνήσουν μαζί σας από το αντίστοιχο τμήμα σε περίπτωση που μελλοντικά επιθυμείτε. Και τους έχω στείλει το τηλέφωνο μου, δεν μπορώ να το δείξω. Μου έχει απαντήσει ο Καυκάς. Ακούγεται πολύ περίεργο όνομα εντωμεταξύ. Πρώτη φορά το ακούω. Καλησπέρα σας, σας ευχαριστούμε για το ενδιαφέρον. Μπορείτε να μας στείλετε. Μου έχουν στείλει να τους στείλω στο email τους περισσότερες πληροφορίες. Η Mobile Fox GR μου έχει πει καλησπέρα. Θα πρέπει να κάνετε εγγραφή. Μου έχει στείλει link για να κάνω εγγραφή να επικοινωνήσω μαζί τους. Η Bubble Gun είναι της Τούνη, αν δεν κάνω λάθος. Θα προωθήσουμε την πρότασή σου στο αρμόδιο τμήμα και σε περίπτωση ενδιαφέρον θα ενημερώσουμε για κάθε εξέλιξη. Τούνη! Με βλέπει είσαι. Άντε ρε φίλε. KFC GR. Γεια σου Μάριο. Θα προωθήσουμε το μήνυμά σου στο αρμόδιο τμήμα και αν υπάρχει ενδιαφέρον. Ό,τι λένε όλοι. Περιμένουμε. Μου έχουν απαντήσει αλλά δεν κλείσαμε τη συμφωνία. Anyway. IKEA BR. Καλησπέρα, για οποιαδήποτε πρόταση εργασίας παρακαλώ επικοινωνήστε με την εταιρεία. Anyway, emails. B Βασιλόπουλος. Καλησπέρα, σας ευχαριστούμε. Ναι, μας έχουν στείλει link πάλι για να κάνουμε εγγραφή. Τα Fridays είναι τα μόνα που μου έχουν στείλει τόσα πολλά. Μου έχουν στείλει κυριολεκτικά κείμενο. Σας ευχαριστούμε για το μήνυμά σου, Μάριο. Θα σας απαντήσουμε το συντομότερο. Για κρατήσεις, δες τώρα. Θέλω να κάνω και κράτηση για να πάω να φάω κιόλας. Ή οποιαδήποτε άλλο μπορεί να επικοινωνήσετε με το email. Ευχαριστούμε πολύ για την ενδιαφέρον που μπορείτε να στείλετε. Έχω συγχυστεί full εδώ. Papa Jones με 611.000 followers μ' απάντησε. Hello, please email us. Τέλος πάντων πάλι σε email. Starbucks ποτέ δεν μ' απάντησε. Η Pizza Hut Cyprus μου έχει στείλει να τη στείλω στο Facebook.
ούτε καν σε email. Burger King, Cyprus, πάλι παρόμοια, δηλαδή μπορώ να πάρω στο τηλέφωνο τους. Γενικά από ό,τι έχω καταλάβει από όλη αυτή την εμπειρία που βλέπω εδώ είναι ότι πρέπει να τους στείλεις email, πρέπει να τους πάρεις τηλέφωνο, δεν μπορούν να σου κλείσουν deal από Instagram. Okay. Public Cyprus. Καλησπέρα, ονομάζομαι Ελίνα και θα δούμε μαζί το έτοιμά σας. Και αυτή να τη στείλω email. Μου απάντησαν πάρα πολύ, δεν το περίμενα. Αν και οι περισσότεροι ήταν αυτόν το αυτόματο μήνυμα, θεωρώ. Όχι όλοι, αλλά Anyway, δεν έχουμε κλείσει κάποια συμφωνία. Εγώ το προσπάθησα. Πάντως ελπίζω να σας άρεσε, παιδιά. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Σας έχω μια μικρή εκπληξούλα την άλλη εβδομάδα. Όσοι μείνατε μέχρι σε αυτό το σημείο του βίντεο, γράψτε hashtag Γιαννούμπα, το YouTuber. Σας έχω έκπληξη, αυτό λέω μόνο, δεν μπορώ από περισσότερα, θα γίνει spoil το βίντεο. Λοιπόν, see you next week, bye.